γίνεται ρε Βασίλη, μας βάλαν στη μέση γυναίκες. Εδώ στο Σάιν επικρατεί γυναικοκρατία και το ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, να πούμε στους φίλους μας εδώ πέρα που μας βλέπουν ότι το Σάιν σήμερα, παιδιά, κλείνει ένα χρόνο. Ένα χρόνο. Πες μας, μίλησέ μας λίγο. Ένα χρόνο κοντά στο Σάιν, ένα χρόνο κοντά στο Σάιν με διάφορα party happening, πράγματα που γνωρίζει όλος ο κόσμος και όλο το Κορδελιό. Σήμερα έχουμε αγάπησε το Κορδελιό, λοιπόν, ένας νέος χώρος. Πάμε καλά, πάμε δυνατά, ξεκινήσαμε δυνατά. Σήμερα θα κόψουμε και την τούρτα μας και έχουμε και ποιο να πούμε. Σήμερα έχουμε τον Υποχθόνιο κοντά μας. Λοιπόν, τιμή, φίλες και φίλοι που είναι κοντά μας εδώ στο Κορδελιό, ο Υποχθόνιος από τους ζωντανούς νεκρούς. Πιστεύω ότι η βραδιά θα γυρίσει πολύ όμορφα. Κάμερα ρε φίλε γιατί θα πέσει μήνυση. Αν θες γαμίσει μάλλον και μετά η άλλη δυσφήμιση. Είναι εδώ ο ήλιο, ποτέ δεν σταματώ. Δεν θέλω, είμαι εδώ στο